whos.gr. Σήμερα έχουμε στα χέρια μας το νέο tablet της ZTE, το τελευταίο μοντέλο που κυκλοφορεί στην αγορά, το ZTE S8Q. Αυτή είναι η έκδοση Wi-Fi. Ένα πολύ ωραίο και εμφανισιακά και ικανοποιητικό tablet για κάθε χρήστη. Να πούμε ότι έχει τετραπύρινο επεξεργαστή στα 1,2 GHz της Cortex, τον α7. Έχουμε Android 4,2.2, την τελευταία έκδοση του δημοφιλούς λειτουργικού της Google. Έχουμε μνήμη RAM στο 1 GB, που είναι πολύ καλή για το μοντέλο. Τρέχει πολύ καλά, το δείτε και εδώ. Πολύ γρήγορα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στο χρήστη. Να πούμε ότι έχουμε αποθηκευτικό χώρο 4 GB, επέκταση microSD μέχρι 32 GB, έχει Bluetooth, έχει Wi-Fi, έχει την μπροστινή κάμερα εδώ, είναι 0,3 MP, έχει και πίσω κάμερα εδώ πάνω στα 2 MP. Η οθόνη του είναι 8 inches LCD IPS, τεχνολογία για πιο ζωντανά χρώματα στην οθόνη. Έχει και ραδιόφωνο, έχει και GPS. Και φυσικά η τιμή του είναι πολύ καλή, είναι στα 124 ευρώ, μπορείτε να το βρείτε αυτή τη στιγμή στα καταστήματα και στο ίντερνετ. Και είναι ένα μοντέλο το οποίο το συνιστούμε ανεπιφύλακτα για κάθε χρήστη, που μπορεί να κάνει οποιαδήποτε λειτουργία επιθυμεί ή να το χρησιμοποιήσει οπουδήποτε θέλει. Είναι αρκετά γρήγορο, είναι τετραπύρινο είπαμε, και φυσικά είναι και συμβατό με το Google Play, μπορεί να τρέξει όλες τις εφαρμογές χωρίς κανένα πρόβλημα. Πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται μέσα. Εδώ έχουμε κάποιες προεγκατεστημένες εφαρμογές, σας είπα και πριν, τρέχει πολύ γρήγορα το μοντέλο, θα το δείτε κι εσείς. Το σημαντικότερο είναι ένα tablet 8 όπως είπαμε, με οθόνη IPS, είναι πολύ καλή η οθόνη του. Το σημαντικό, έχει το Assistive Touch, το οποίο είναι μια εφαρμογή, θα λέγαμε, εντός εισαγωγικών της ZTE, που υπάρχει στο μοντέλο όπως έχουμε δει και στο Grand Memo, αλλά εκεί ήταν μια διαφορετική εφαρμογή. Εδώ το Assistive Touch το έχουμε ενεργοποιημένο, το ενεργοποιούμε από το μενού μέσα, το κεντρικό, και φυσικά είναι αυτό το κουμπάκι εδώ πέρα το οποίο βλέπετε, το οποίο όταν είμαστε εδώ, ας πούμε, στην κεντρική οθόνη, σε οποιοδήποτε άλλο σημείο βρισκόμαστε, είτε βλέποντας ένα βίντεο κτλ. Μπορούμε να το ενεργοποιήσουμε εδώ, πατώντας έτσι, το μεταφέρουμε όπου θέλουμε. Μπορούμε να το βάλουμε όπου θέλουμε, αναλόγως που βολεύει τον καθένα. Αν θέλει να είναι στον αριστερό το αντίχειρα π.χ., το βάζουμε εδώ. Οπότε τι κάνουμε με αυτό? Με το ένα χέρι, εδώ, πατώντας το, μπορούμε να επιλέξουμε είτε θέλουμε την κάμερα, είτε ουσιαστικά είναι για να έχουμε πρόσβαση σε κάποιες εφαρμογές κατευθείαν, χωρίς να χρειάζεται να ανοίξουμε το tablet, χωρίς να πάμε στις ρυθμίσεις π.χ. Και φυσικά είναι custom, μπορούμε να το ρυθμίσουμε καθένας στα αντίστοιχα πλήκτρα που έχει, να βάλει όποια λειτουργία ή εφαρμογή επιθυμεί. Πάμε τώρα, αφήσουμε το Assistive Touch, βλέπετε εδώ, λειτουργεί κανονικά. Πάμε λίγο να ρίξουμε μια ματιά τι γίνεται στο browsing, πώς θα πάμε εδώ. Να μπούμε λίγο μέσα στο site, να το δούμε. Βλέπετε κατευθείαν, άμεση απόκριση, χωρίς κανένα πρόβλημα, πολύ γρήγορο. Και εδώ, να το δούμε, έτσι κατευθείαν. Είπαμε τετραπύρινο, κανένα πρόβλημα, δεν πρόκειται να κολλήσει ποτέ, εντάξει. Μπορεί να τρέξει και 3D παιχνίδια και τις εφαρμογές όλες που υπάρχουν στο Google Play, δεν έχει κανένα πρόβλημα απολύτως. Και φυσικά είπαμε, το πιο σημαντικό που λέει είναι το Dell, τέλος πάντων, είναι η χαμηλή τιμή του και τα υψηλά τεχνικά του χαρακτηριστικά για την κατηγορία του φυσικά. Έχει και ραδιόφωνο εδώ, δεν το έχουμε συνδεδεμένα τώρα, το οποίο λειτουργεί χωρίς καλώδιο. Θα δείτε τώρα έχει FM transmitter μέσα κανονικά ενσωματωμένο. Δεν ξέρω αν το ακούτε. Anyway, και αυτό είναι μια πολύ ωραία εφαρμογή. Να έχει και ένα ραδιόφωνο κάποιος, μπορεί να θέλει να κάνει κάτι άλλο, εντάξει, μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε σαν ραδιόφωνο. Ok, πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται με το YouTube, πώς τρέχουμε τα βίντεο, βλέπετε εδώ,
σε αυτό το πάνελ που έχουμε εδώ πέρα. Τι να δούμε, ας δούμε λίγο αυτό. Οκ, ένα βιντεάκι. Λίγο απλά να δούμε πώς τρέχει το βίντεο. Να το γυρίσουμε και στο πλάι, να το δείτε. Εδώ είμαστε. Πολύ καλή εικόνα και ο ήχος του είναι πολύ καλός. Δεν έχει στερεοφωνικό, έχει ένα μόνο ηχείο στο πίσω μέρος. Όμως είναι πολύ καλό, κάνει τη δουλειά που χρειάζεται να κάνει. Λοιπόν, αυτά από το YouTube. Πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται με την καμερούλα τώρα. Είπαμε, έχει δύο κάμερες, μία εμπρόστια, μία οπίστια. Η εμπρόστια κάμερα είναι αυτή είναι η οπίστια κάμερα των 2 MP. Δεν φημίζεται για την υψηλή της ευκρίνεια, είναι όμως μια πολύ καλή κάμερα που μπορεί να χρειαστεί κάτι να βγάλετε στο δρόμο, είτε κάπου μπορεί να βρισκόσαστε, στο δρόμο ή στο σπίτι και να θέλετε να τραβήξετε κάτι. Τραβάει και βίντεο επίσης, εδώ πατώντας κάνει την αναλλαγή, με αυτόν τον τρόπο τραβάει το βίντεο. Όπως επίσης υπάρχει και η εμπρόστια, η οποία με 0,3 MP, είναι για βιντεοκλήσεις κυρίως. Τώρα κάποιος άλλος δεν νομίζω να βγάλετε selfie με 0,3 MP, αλλά anyway, για οτιδήποτε χρειαστείτε, βολεύει και είναι πολύ καλή. Δεν έχει κανένα πρόβλημα με τις εφαρμογές, όπως προείπα. Τρέχει πολύ καλά, πολύ γρήγορα. Να θυμίσουμε ότι η οθόνη είναι ανάλυσης 1024x768 pixels και είναι στις 8 ίντσες, βασικά είναι 7,85 ίντσες για να είμαστε ακριβείς, από εδώ μέχρι εδώ. Το περιθώριο της οθόνης είναι πολύ καλό, δίνει τουλάχιστον 75-80% στο χρήστη περιθώριο, οπότε μπορεί να εκμεταλλευτούμε αυτή την οθόνη. Είναι ιδανικό για ταινίες, multimedia, παιχνίδια, εφαρμογές διάφορες και φυσικά χωράει ακόμη και στην τσέπη σας, δηλαδή σε κάποιον που έχει μια μεγάλη τσέπη μπορεί να χωρέσει άνετα. Να πούμε λίγο για την κατασκευή. Εδώ έχουμε το κουμπάκι πάνω, το οποίο είναι το on-off button, με το οποίο κλειδώνουμε και εξεκλειδώνουμε τη συσκευή. Rocker volume τα κουμπάκια μας για αυξομοίωση έντασης. Πίσω να πούμε εδώ ότι είναι από μέταλλο και πλαστικό κατασκευή. Είναι πολύ ελαφρύ το μοντέλο, είναι μόλις 390 γραμμάρια, εντάξει είναι και οχτάρι, λογικό είναι, εννοώ να είναι λίγο πιο βαρύ. Είναι πολύ καλό όμως στο χέρι, δηλαδή δεν το καταλάβετε καθόλου όταν το δοκιμάσετε κι εσείς και το πάρετε στα χέρια σας. Είναι πολύ ελαφρύ και φυσικά χωράει παντού. Να θυμίσουμε λίγο τα τεχνικά του χαρακτηριστικά για μια ακόμη φορά. Είπαμε Android 4.2.2 λειτουργικό, τετραπύρινο επεξεργαστή Cortex A7 στα 1.2 χρονισμένος ο κάθε πυρήνας, 1 GB RAM, 4 GB είναι η χωρητικότητα, η εσωτερική μνήμη που διαθέτει το μοντέλο και φυσικά είναι επεκτάσιμη μέχρι 32 GB με κάρτες microSD. Έχουμε Bluetooth, έχουμε Wi-Fi, εδώ βλέπετε όλα τα χαρακτηριστικά. Έχουμε Bluetooth, έχουμε Wi-Fi, έχουμε GPS και έχουμε δύο κάμερες και φυσικά έχουμε και το ραδιοφωνάκι που δείξαμε πριν. Όλα αυτά στην τιμή των 124 ευρώ περίπου, 130 εκεί θα το βρείτε στην αγορά. Αυτό ήταν το ZTE S8Q. Από εμάς μέχρι το επόμενο review, γεια σας!